Γεια σας, είμαι η Αστερία Σταματάκη και ακούτε το 19ο επεισόδιο του podcast Health Bites. Ένα podcast το οποίο πραγματεύεται θέματα υγείας, διατροφής και ευζήν. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα που απασχολεί πάρα πολύ κόσμο και δεν είναι άλλο αυτό από το σύνδρομο του ευερέθιστου εντέρου. Τι είναι λοιπόν το σύνδρομο ευερέθιστου εντέρου? Το σύνδρομο λοιπόν ευερέθιστου εντέρου ή αλλιώς σπαστική κολίτιδα δεν είναι ένα νόσημα, αλλά είναι μια πάρα πολύ συχνή λειτουργική διαταραχή που εμφανίζεται στο έντερο. Θα πρέπει να πούμε ότι είναι πολύ μεγάλο το ποσοστό των ανθρώπων που βιώνουν τα συμπτώματα του ευερέθιστου εντέρου, όπως είναι για παράδειγμα το πρίξιμο, πόνο στην κοιλιακή χώρα, τα αέρια, διάρρειες, δυσκολιότητα ή και εναλλαγές διάρρειας και δυσκολιότητας. Οι μελέτες λένε ότι το 7 με 21% του γενικού πληθυσμού εμφανίζει τα συμπτώματα του συνδρόμου. Μάλιστα, στην Ελλάδα και συγκεκριμένα στην Αθήνα και στον Πειραιά, μια τελευταία επιδημιολογική μελέτη δείχνει ότι το 20% του πληθυσμού πάσχει από το συγκεκριμένο σύνδρομο. Αυτό σημαίνει ότι 2 στους 10 εμφανίζουν αυτά τα συμπτώματα του πολύ ενοχλητικού συνδρόμου. Δεν είναι απειλητικό για τη ζωή μας αυτό το συγκεκριμένο σύνδρομο, αλλά είναι ιδιαίτερα ενοχλητικό. Και μάλιστα αυτό που βλέπουμε είναι ότι προσβάλλει συχνότερα τις γυναίκες σε σχέση με τους άντρες. Τώρα, όσον αφορά τα ακριβή αίτια, δεν είναι ακόμα γνωστά. Φαίνεται ότι συμβάλλουν πάρα πολλοί παράγοντες, όπως είναι τα γονίδια, η κληρονομική προδιάθεση, οι περιβαλλοντικοί παράγοντες, το στρες και η συναισθηματική φόρτιση. Επιπλέον, σημαντικό ρόλο παίζει η κινητικότητα του εντέρου, το εντερικό μικροβίωμα, αλλά και η λοιμώξη του γαστροεντερικού. Τώρα, ποια είναι η αντιμετώπιση? Αν και η συγκεκριμένη νόσος είναι ιδιαίτερα συχνή, παρόλα αυτά η αντιμετώπιση της δεν είναι εύκολη υπόθεση. Τώρα, όσον αφορά τη διατροφή, αν και δεν παίζει σημαντικό ρόλο στην αιτιοπαθογένεια του συνδρόμου, πολλοί ασθενείς πιστεύουν ότι συγκεκριμένες τροφές εντείνουν τα συμπτώματα. Μάλιστα, 9 στα 10 άτομα αναφέρουν ότι οι διάφορες τροφές επηρεάζουν την ένταση των συμπτωμάτων τους. Επίσης, τα 2 τρίτα των ατόμων που έχουν διαγνωστεί με το σύνδρομο ευερέθιστου εντέρου πολύ συχνά μπαίνουν σε διαδικασία διατροφικών περιορισμών και έτσι ο παράγοντας διατροφή γίνεται σημαντικός σύμμαχος στη διαχείριση του προβλήματος. Γι' αυτό το οποίο θα μιλήσουμε σήμερα είναι η δίαιτα FODMAPs. Τα τελευταία χρόνια λοιπόν αυτήν η δίαιτα έχει κάνει δυναμική εμφάνιση και χρησιμοποιείται για την αντιμετώπιση των συμπτωμάτων του συνδρόμου. Υπάρχουν πάρα πολλές μελέτες οι οποίες δείχνουν ότι η συγκεκριμένη δίαιτα φαίνεται ότι βοηθάει ένα μεγάλο ποσοστό ασθενών στο επίπεδο του 70 με 75%. Συμπτώματα όπως η διάρρεια, ο κοιλιακός πόνος και το φούσκωμα μειώνονται σημαντικά, ενώ μελέτες δείχνουν πως υπάρχει σημαντική βελτίωση και στην ποιότητα ζωής των ατόμων που ακολούθησαν τη συγκεκριμένη δίαιτα. Για να δούμε όμως τι είναι η δίαιτα FODMAP. Μάλλον πάμε να δούμε αρχικά τι σημαίνει FODMAP. Όταν μιλάμε για FODMAP είναι ένα ακρονίμιο των λέξεων fermentable, δηλαδή ζυμώσιμοι, όλιγοσακχαρίτες, μονοσακχαρίτες, δισακχαρίτες και πολυόλες. Τι είναι όλα αυτά? Όλα αυτά λοιπόν είναι υδατάνθρακες που υπάρχουν στις τροφές μας. Είναι υδατάνθρακες βραχίας αλήσου που υπάρχουν σε πολύ κοινές τροφές και θα δούμε ακριβώς σε ποιες είναι. Που υπάρχουν για παράδειγμα η λακτόζη. Τη λακτόζη τη γνωρίζουμε όλοι, είναι το κύριο σάκχαρο του γάλακτος. Είναι η φρουκτόζη που είναι το κύριο σάκχαρο των φρούτων που υπάρχει για παράδειγμα στα χλάδια, στα μήλα, στο καρπούζι, στα ροδάκινα. Επίσης είναι οι φρουκτάνες και αυτοί οι υδατάνθρακες που περιέχονται σε πάρα πολλές τροφές όπως είναι για παράδειγμα το σιτάρι, τα κρεμμύδια και το σκόρδο. Απ' την άλλη τα όσπρια, όπως οι φακές και τα φασόλια, περιέχουν υδατάνθρακες με την ονομασία γάλακτο-ολιγοσακχαρίτες και στο τέλος έχουμε τις πολυόλες που είναι το τελευταίο γράμμα των FODMAP, που εκεί τι είναι? Μιλάμε και εκεί για υδατάνθρακες που είτε βρίσκονται φυσικά στα τρόφιμα όπως είναι για παράδειγμα τα φρούτα,
για παράδειγμα τα κεράσια έχουν τέτοιου είδους υδατάνθρακες, αλλά υπάρχουν και ουσίες που χρησιμοποιούνται ως γλυκαντικές ύλες από τη βιομηχανία τροφίμων. Για να σας δώσω ένα παράδειγμα, οι τσίχλες που όλοι χρησιμοποιούμε, στο μεγαλύτερο ποσοστό, όλες αυτές που δεν έχουν ζάχαρη, έχουν γλυκαντικές ύλες όπως είναι η σορβιτόλη, η ξυλιτόλη και η μανιτόλη, που έχουν τις ιδιότητες αυτών των FODMAPs. Πάμε λοιπόν να δούμε ποιο είναι τα κοινά χαρακτηριστικά όλων αυτών των υδατανθράκων. Όλοι αυτοί οι υδατάνθρακες τι κάνουν? Δεν απορροφούνται καλά στο λεπτό έντερο, οπότε όταν πάνε στο παχύ έντερο, τι γίνεται εκεί? Γίνονται η αγαπημένη τροφή των βακτηρίων και των άλλων μικροοργανισμών που ζουν εκεί. Άρα όλα τα μικροβιάκια πάνε τρώνε για παράδειγμα τους υδατάνθρακες αυτούς, τη γλυκόζη, τη φρουκτόζη, με αποτέλεσμα να παράγονται αέρια. Ένα άλλο χαρακτηριστικό των FODMAP είναι ότι λειτουργούν οσμωτικά. Τι σημαίνει αυτό? Ότι λειτουργούν σαν ένα σφουγγάρι που ρουφάει την περίσσια των υγρών που βρίσκονται στο έντερο. Τώρα, αυτά τα δύο χαρακτηριστικά όταν συνδυάζονται, δηλαδή η παραγωγή των αερίων μαζί με τη συγκράτηση του νερού, οδηγούμαστε στη διάταση, δηλαδή στο πρίξιμο του παχαίου εντέρου. Και από εκεί και πέρα έχουμε τα συμπτώματα του συνδρόμου, δηλαδή διάρρεια, μετεωρισμό και αέρια. Όταν μιλάμε για μία δίαιτα η οποία είναι χαμηλή σε FODMAP, τι εννοούμε? Εννοούμε μία διατροφή η οποία περιορίζει όλες αυτές τις τροφές για ένα χρονικό διάστημα. Η δίαιτα αυτή είναι μια σχετικά καινούρια δίαιτα. Σχεδιάστηκε το 2000 από 2 ερευνητές του Πανεπιστήμιου Μονά στην Αυστραλία και θέλανε να διερευνήσουν τη σχέση μεταξύ της τροφής και της συμπτωματολογίας του συγκεκριμένου συνδρόμου. Οι επιστήμονες λοιπόν ανακάλυψαν ότι ο περιορισμός όλων αυτών των υδατανθράκων είχε σαν αποτέλεσμα τον περιορισμό των λειτουργικών συμπτωμάτων και, όπως είπα πριν, της διάρρειας των αερίων και του πόνου. Πώς εφαρμόζεται αυτήν η διατροφή? Καταρχήν θα πρέπει να πούμε ότι αυτήν η διατροφή, αυτό το διατροφικό σχήμα αποτελεί δεύτερη γραμμή αντιμετώπισης του ευερέθιστου εντέρου. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όταν κάποιος έχει μία διάγνωση για σύνδρομο ευερέθιστου εντέρου ή αλλιώς σπαστικής κολίτιδας όπως λεγόταν παλιά, μπορεί να πάει σε κάποιον διαιτολόγο ή στον γιατρό του να του συστήσει να αλλάξει κάποιες διατροφικές συνήθειες η διατροφή του. Για παράδειγμα, μια διατροφή η οποία είναι πλούσια σε λιπαρά ή είναι πλούσια σε φυτικές ίνες ή αντίθετα είναι πολύ χαμηλή σε φυτικές ίνες, ή αν έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν γυμνάζεται. Όλα αυτά θα πρέπει να αλλάξουν. Άρα πάμε στο γιατρό μας ή στο διαιτολόγο μας δίνει κάποιες γενικές διαιτητικές συστάσεις, που αυτή είναι η πρώτη γραμμή αντιμετώπισης, και όταν αυτήν η γραμμή δεν έχει αποτελέσματα, τότε πηγαίνουμε να ακολουθήσουμε μια δίαιτα χαμηλή σε FODMAP. Θα πρέπει να πούμε επίσης ότι επειδή η διατροφή αυτή είναι στερητική, θα πρέπει να γίνεται υπό την επίβλεψη του ειδικού και μάλιστα ενός διαιτολόγου ο οποίος να είναι εξειδικευμένος σε αυτό το θέμα. Τι κάνουμε λοιπόν, ποια είναι τα στάδια? Η διατροφή αυτή λοιπόν έχει 3 στάδια. Στο πρώτο στάδιο λοιπόν έχουμε τον περιορισμό. Τι γίνεται δηλαδή? Αποκλείονται όλες οι τροφές που είναι πλούσιες σε αυτά τα σάκχαρα. Άρα δεν μπορούμε να καταναλώσουμε γαλακτοκομικά όπως είναι το γάλα και το γιαούρτι, όμως μπορούμε να καταναλώσουμε γιαούρτι ή γάλα χωρίς λακτόζη. Δεν μπορούμε να καταναλώσουμε φρούτα τα οποία είναι πλούσια σε φρουκτόζη, όπως είναι τα κεράσια, όπως είναι τα μήλα, όπως είναι τα αχλάδια, αλλά μπορούμε να καταναλώσουμε φρούτα τα οποία είναι χαμηλά σε φρουκτόζη, άρα φράουλες, πορτοκάλια, ακτινίδια κτλ. Το στάδιο λοιπόν αυτό εφαρμόζεται από 6 έως 8 εβδομάδες, αποκλείοντας λοιπόν όλους αυτούς τους ύποπτους ολιγοσαχαρίτες μέχρι να δούμε ότι υπάρχει υποχώρηση των συμπτωμάτων. Αν ο ασθενής και ο διαιτολόγος παρατηρήσουν ότι τα συμπτώματα υποχωρούν πολύ νωρίτερα από τις 6 εβδομάδες, ακόμη και στις 4 εβδομάδες μπορούμε να δούμε διαφορά αυτών των συμπτωμάτων, τότε μπορούμε να περάσουμε στο επόμενο στάδιο. Θα ήθελα λοιπόν εδώ σε αυτό το σημείο να τονίσω και να σας πω ότι πολλές φορές
τα άτομα που βρίσκονται σε αυτό το στάδιο βλέπουν εντυπωσιακή αλλαγή στα συμπτώματά τους και πολλοί από αυτούς, το οποίο το κατανοώ πλήρως, δεν θέλουν να περάσουν στο επόμενο στάδιο γιατί φοβούνται ότι θα έρθουν πάλι πίσω τα συμπτώματα τα οποία τους ταλαιπωρούν. Αυτό όμως δεν θα πρέπει να γίνεται, γιατί επειδή η διατροφή αυτή είναι περιοριστική, αυτό τι μπορεί να κάνει? Μπορεί να οδηγήσει σε έλλειψη διατροφικών συστατικών πρώτον και δεύτερον μπορεί να οδηγήσει σε αλλαγές του μικροβιώματος. Άρα είναι απαραίτητο να περάσουμε στο δεύτερο στάδιο. Τι γίνεται στο δεύτερο στάδιο? Στο δεύτερο στάδιο, με την επίβλεψη του ειδικού, βάζουμε σιγά σιγά τις τροφές τις οποίες έχουμε αποκλείσει. Αυτή η επανεισαγωγή συνήθως γίνεται ανά 3 μέρες. Δηλαδή τι σημαίνει αυτό? Ακολουθούμε μία διατροφή η οποία είναι χαμηλή σε FODMAP και την πρώτη μέρα για παράδειγμα βάζουμε μισό ποτήρι γάλα. Αν δεν έχουμε συμπτώματα, τη δεύτερη μέρα διπλασιάζουμε αυτή την ποσότητα. Αν δεν έχουμε επίσης συμπτώματα, την τρίτη μέρα τριπλασιάζουμε την ποσότητα. Από εκεί και πέρα ακολουθούμε την ίδια διαδικασία για όλους τους ολιγοσαχαρίτες τους οποίους βγάλαμε από τη διατροφή μας. Και αφού γίνει λοιπόν ο έλεγχος για το ποιες τροφές δίνουν συμπτώματα στον ασθενή, τότε πάμε στο τρίτο στάδιο, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τι γίνεται λοιπόν στο τρίτο στάδιο? Αφού έχουμε εντοπίσει τις τροφές οι οποίες μας δημιουργούν τα συμπτώματα, τότε διαμορφώνουμε ένα εξατομικευμένο διαιτολόγιο, λαμβάνοντας υπόψη τόσο τις διατροφικές ανάγκες του ασθενούς και τις συνήθειές του, αλλά και τις ένοχες τροφές. Κάτι άλλο που θα ήθελα να προσθέσω είναι ότι όταν ένα άτομο ακολουθεί αυτή τη διατροφή και έχουμε ολοκληρώσει το πρόγραμμα των 8 εβδομάδων και δεν έχουμε δει κάποια διαφορά, τότε ο ασθενής αυτός θα πρέπει να πάει ξανά στον γιατρό του για να εντοπίσουν αν υπάρχουν κάποιες άλλες συνθήκες που οδηγούν στη γένεση των συμπτωμάτων που βιώνει ο ασθενής. Είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε τη διατροφή αυτή, γιατί όπως είπα και προηγουμένως βοηθάει ένα πολύ μεγάλο ποσοστό ασθενών. Είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε ποιες είναι οι τροφές οι οποίες μας ενοχλούν. Είναι πολύ σημαντικό να έχουμε ένα εξατομικευμένο διαιτολόγιο, ούτως ώστε να καλύπτουμε τις ανάγκες μας σε θρεπτικά συστατικά, να μην βιώνουμε την ένταση των συμπτωμάτων και να έχουμε την ενέργεια που χρειαζόμαστε για να κάνουμε τις δραστηριότητες τις οποίες μας αρέσουν, αλλά και να αισθανόμαστε ότι είμαστε μέρος της κοινωνίας, γιατί πολλές φορές ένας ασθενής όταν βιώνει όλα αυτά τα συμπτώματα πολλές φορές δεν είναι και τόσο κοινωνικός. Το σύνδρομο ευερέθιστου εντέρου λοιπόν, όπως είπα και στην αρχή, δεν είναι απειλητικό για τη ζωή μας, αλλά τα συμπτώματά του μπορεί να μας δημιουργήσουν μεγάλα προβλήματα στη ζωή μας. Αυτό που θα ήθελα να τονίσω είναι ότι δεν βρίσκουμε πίνακες με τρόφιμα υψηλά σε FODMAP και χαμηλά και κάνουμε μια διατροφή από μόνοι μας. Πηγαίνουμε σε έναν ειδικό ο οποίος να είναι εξειδικευμένος σε αυτό. Τέλος, να κλείσω και να πω ότι δεν είναι μόνο η διατροφή που επηρεάζει τη λειτουργία του εντέρου μας. Το στρες είναι επίσης ένας σημαντικός παράγοντας που συμβάλλει και αυτό στην εκδήλωση του συνδρόμου ή στην επιδείνωση των συμπτωμάτων μας. Άρα, εκτός από την καλή διατροφή, την προσεγμένη και εξατομικευμένη διατροφή, θα πρέπει να φροντίζουμε και την ψυχολογία μας. Είμαι η Αστερία Σταματάκη. Μόλις ακούσατε το 19ο επεισόδιο του podcast Health Bites. Να είστε καλά και να προσέχετε τον εαυτό σας. Γεια σας.